Ακόμα μία φύτευση, Απρίλιος 2024, Κορονέικης και Πεκίνα. Αν θέλεις μείνε μαζί μου σε αυτό εδώ το βίντεο να δούμε σήμερα τι υλικά ακριβώς θα χρησιμοποιήσουμε στους λάκους φύτευσης. Είμαι ο Δημήτρης και το κανάλι Μαθαίνοντας για την Ελιά και θα μας δώσεις μεγάλη χαρά αν κοινοποιήσεις, κάνεις μία εγγραφή στο κανάλι και ένα like. Πάμε λοιπόν στην σημερινή φύτευση να δούμε τι ακριβώς θα κάνουμε. Αφού λοιπόν είδαμε το τι ακριβώς έχουμε κάνει, έχουμε ανοίξει τους λάκους, είπαμε, με τσάπα και φτιαράκι. Λόγω ατυχήματος οι δουλειές έχουν μείνει πίσω και πάμε να δούμε τα υλικά μας. Super Organ, τρίτη χρονιά που το χρησιμοποιούμε. Φυσικό οργανικό έδαφο-βελτιωτικό, από τα πιο καλά προϊόντα που έχω δοκιμάσει, με νέα συσκευασία και η χημική του σύνθεση. Επαναλαμβάνω, αν και σε άλλα βίντεο πάλι το έχω επαναλάβει. 100% λεωναρδίτης, χουμοποιημένος. Οργανική ουσία από 68 έως 78%. Χουμικά οξέα 40%. Αναλογία άνθρακα, εντάξει, αυτά τα αφήνουμε, δεν χρειάζεται να τα χρησιμοποιήσουμε, και το pH του. Τι ακριβώς κάνουμε λοιπόν με τον λεωναρδίτη? Θα πάρουμε 500 γραμμάρια και θα τα προσθέσουμε στον λάκκο φύτευσης. Έπειτα θα πάρουμε τον ανταπουργήτη μας, τον οποίο τον χρησιμοποιούμε και αυτόν για τρίτη χρονιά, και θα προσθέσουμε στον λάκκο φύτευσης 250 γραμμάρια. Μαζί με αυτά τα δύο θα χρησιμοποιήσουμε και ένα λίπασμα 1,20-0 με 31% χρυσό χούμο και μικροοργανισμούς. Έπειτα με τα λάστιχα αυτά εδώ που βλέπετε, επειδή το κτήμα είπαμε είναι ξύρικο, και το καλάμι, θα τοποθετήσουμε το δεντράκι μας στον λάκκο φύτευσης, θα ποτίσουμε, θα γεμίσουμε με νερό και μετά θα κλείσουμε. Εμείς ακολουθούμε αυτή τη διαδικασία. Επειδή το νερό εδώ δεν υπάρχει και το μεταφέρουμε, γεμίζουμε τον λάκκο φύτευσης αφού προσθεθεί το χώμα, τα υλικά μας, γεμίζουμε με νερό και μετά κλείνουμε. Έτσι γλιτώνουμε μέρες εργασίας για το δεντράκι μας. Πάμε λοιπόν στα υλικά. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε το λάκκο φύτευσης. Αρχικά βλέπουμε το λάκκο μας, το δεντράκι από την φυτογωνία, από τον κύριο Παρασκευά, Αρπεκίνα, κλόνος, I18. Και πώς ξεκινάμε? Αρχικά θα δώσουμε στο βοηθό να μας βγάλει το δεντράκι από το λάκκο και θα προχωρήσουμε με 40 γραμμάρια μικροοργανισμούς. Οι μικροοργανισμοί αυτοί αντιμετωπίζουν τις ασθένειες του εδάφους και της ρίζας, αλλά βοηθούν και την ριζοβολία
του δέντρου. Αφού λοιπόν ρίξουμε τους μικροοργανισμούς μας, θα τοποθετήσουμε το δεντράκι, το οποίο πρέπει να είναι καλά ποτισμένο. Ένα κομμάτι είναι αυτό. Να έρχεται σε επαφή ο μικροοργανισμός με την ρίζα μας. Είναι βασικό αυτό. Μετά θα πάμε στα υλικά μας, τα οποία όπως έχουμε πει είναι άτα πουλγίτης, από γεωπονική Παλίνης και τον κύριο Κωνσταντάκη, το φίλο μας στο Βαγγέλη, τον οποίο τον στηρίζουμε για 3 συναπτά έτη και είμαστε πραγματικά πολύ ικανοποιημένοι. Θα ρίξουμε περιμετρικά τη μισή ποσότητα. Εγώ βάζω περίπου 300 γραμμάρια για αρχή, και αφού λοιπόν μπει το χωματάκι κάτω, αυτό είναι που κάνω εγώ, προσθέτω την υπόλοιπη ποσότητα από πάνω. Αφού λοιπόν τελειώσω με τον αταπουλγίτη, θα πάμε Super Organ. Θα μας ανοίξουν λίγο το τσουβάλι και θα προσθέσουμε 500 γραμμάρια γύρω γύρω από το λάκκο. Θα ξαναρίξουμε λίγο χώμα και θα προσθέσουμε και την άλλη ποσότητα. Είπαμε 500 γραμμάρια Super Organ. Μετά θα πάμε στο λιπασματάκι μας με το φόσφορο 1,21,0 με 31% χρυσό χούμο μέσα. Και πριν όμως το προσθέσουμε, θα ρίξουμε ακόμα λίγο χώμα από το λάκκο που έχουμε σκάψει και από πάνω θα προσθέσουμε 250 γραμμάρια 1,21,0. Μετά από αυτό τι κάνουμε? Είναι βασικό αυτό το φυτό, αφού είναι ποτισμένο, ανεξάρτητα από το τι ποτίσματα θα κάνουμε μετά, να έχει μέσα υγρασία. Και τι κάνω εγώ? 3 με 4 λίτρα νερό μέσα στο λάκκο φύτευσης πριν κλείσουμε το λάκκο. Αυτό βοηθάει την αφομοίωση των στοιχείων άμεσα, αλλά κυρίως τους μικροοργανισμούς που υπάρχουν μέσα. Είναι στις οδηγίες αυτό, οι μικροοργανισμοί, θα κλείσουμε εδώ λιγάκι, να αναπτύσσονται μέσα σε υγρασία. Αφού λοιπόν κάναμε αυτά, θα πάρουμε το καλάμι στήριξης, και τώρα που είναι υγρό μπαίνει και αρκετά μέσα, και θα έρθουμε εδώ και θα δέσουμε. Αφού δέσουμε λοιπόν, θα κλείσουμε τον λάκκο της φύτευσης. Θα πάρουμε το λαστιχάκι. Μην βλέπετε νύχια, γυναικεία, δεν είναι τα δικά μου. Θα το δέσουμε, όχι πάρα πολύ σφιχτά. Βλέπετε, χρησιμοποιώ λάστιχα. Δεν θέλουμε να τραυματίσουμε το φλοιό του δέντρου. Και επίσης βάζω και το σωλήνα αυτόν 50-60 εκατοστά περίπου, όπου με 1 λίτρο, 1,5 λίτρο νερό μέσα που θα παίρνει ο σωλήνας θα μας κρατάει σε υγρασία τη ρίζα του δέντρου για τουλάχιστον 10 μέρες. Και παράλληλα από εκεί μπορούμε να κάνουμε και υδρολίπανση. Θα έρθουμε λοιπόν τώρα και θα κλείσουμε το λάκκο φύτευσης με το ποδαράκι λίγο, έτσι να πέσει το χωματάκι μέσα, δεν είναι κακό. Και μετά θα έρθουμε με την τσάπα μας να φτιαρίσουμε
και να κλείσουμε το λάκκο φύτευσης. Super Organ λοιπόν και Άτα Πουλγίτης από Γεωπονική Παλίνης και Βαγγέλη Κωνσταντάκη. Εξαιρετικοί άνθρωποι και οι δύο, χρόνια μαζί τους, με καινούργια συσκευασία το Super Organ όπως το βλέπετε σε σχέση με την παλιά, και ο Αταπουλγίτης μας. Και κάτι τελευταίο που θα ήθελα να προσθέσω είναι το κομμάτι που αφορά το δέσιμο και τη στήριξη του δέντρου. Καλό θα ήταν να προτιμάτε υγιείς πασάλους, όχι σίδερα σκουριασμένα, όχι ξύλα από άλλα δέντρα, γιατί μπορούν να μεταφερθούν ασθένειες απάνω στο μικρό φυτό μας. Και σε ό,τι αφορά το δέσιμο, καλό θα ήταν να προτιμάτε αυτά εδώ τα πράσινα, τα λαστιχάκια που έχουν ελαστικότητα και δεν τραυματίζουν το φλοιό από το δεντρίλιό μας. Να μην προτιμάτε δηλαδή υλικά που έχουν μέσα σύρμα, ας πούμε, και είναι αρκετά σκληρά. Αυτό είναι η δική μου άποψη και ευχαριστώ θερμά όσους με παρακολουθείτε και μας παρακολουθείτε. Φύτευση λοιπόν νούμερο 2, αρχές Απρίλη, κορονέικη και αρπεκίνα, Ι18, Ι38, αποστάσεις φύτευσης περίπου 3x3 και συνεχίζουμε. Ευχαριστούμε θερμά. Αν θέλετε πατήστε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι, κάντε μια κοινοποίηση, γιατί αυτό είναι που μας δίνει δύναμη για να συνεχίσουμε. Ευχαριστούμε θερμά.